Τώρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε στις καταράκτες. Είναι ένα πράγμα μαγικό. Η Ιορδάνη, πάρε μια γύρω-γύρω. Είναι ένα πράγμα μαγικό, υπέροχο. Ακούτε και τους ήχους. Εκεί μέσα στο βάθος δεν ξέρω αν φαίνεται. Από εκεί είναι πολύ ωραία. Κάνε και να ακούσεις ψηλά η Ιορδάνη. Υπέροχο. Πάρα πολύ ωραίο. Και λίγο τα βουνά επάνω. Να και ένα γεράκι. Είναι κάτι το μαγικό. Και λέγε θα πάμε στο κλεισάκι από εκεί. Και από εκεί είναι το κλεισάκι της Μονής Πρέβελης. Όχι, του Αγίου Νικολάου. Του Αγίου Νικολάου. Κλεισάκι από εδώ, γύρω γύρω βουνά. Ιεράκια πετάνε στον αέρα. Εμένα με πονάει η μέση μου, δεν μπορώ να πουληθώ. Αυτά πολύ ωραία. Συνεχίζουμε μετά πάλι. Καταράκτες είναι υπέροχοι πάντως. Είναι όνειρο. Τώρα γράφει. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο καράκι της Μονής Πρέβελης. Πολύ ωραίο, Λοιπόν, σας κάνουμε ένα γύρω-γύρω να δείτε. Είναι φανταστικό το μαθημάτια. Θα πάμε στο Ιορδάνη. Σ' άρεσε?